52. Μπράβο! Τρέξτε να φτάσουμε αυτόν που δόξασε τη συντροφιά μας. Πρώτος στο δίλημμα, πρώτος στον έρωτα και στην καρδιά μας. Σ' άρεσε, ωραία, δεν ήτανε? Σε σακάτεψα. Δεν δίνω ούτε δεκάρα, βαρέθηκα πια. Και τράπεζα να ήμουνα θα είχα φαλυρίσει. Έρχεται η μάνα λεφτά, έρχεται ο γιος λεφτά. Άμα δεν ήθελες να πληρώνεις, να μην έκανες οικογένεια. Μπα, δεν ήξερα ότι στις οικογενειακές υποχρεώσεις συμπεριλαμβάνεται και το χαρτοπαίγνιο της γυναίκας του. Χαρτοπαίγνιο. Μια ψυχαγωγία έχω κι εγώ και πας να μου τη στερίζεις. Αυτό λέω κι εγώ. Όλο ψυχαγωγίες είστε εδώ μέσα. Ο γιος στα αυτοκίνητο, η μάνα στα χαρτιά. Εδώ δεν ξέρω ποιος θα κάτσει να τα βγάλει. Ωχ, Θεέ μου. Για να δώσεις μια δραχμή θα μου το βγάλεις από τη μύτη. Πώς θα θέλεις? Δώσε να έχω κι εγώ μερικά ψηλά. Θα πάω με την Κέτη να φάω κανένα παγωτό. Πόσα είπα? Δώσε. 5-6 χιλιάδες. 5-6 χιλιάδες. Παγωτό θα πάρετε πουλάκι μου ή κανένα παγόβουνο στην Αλάσκα? Αυτό το χιλιάρικο υπάρχει. Πάρ' το και μην κάνεις κουβέντα. Τσιγκούνα ρε. Ας είμαι, καλά κάνω. Γεια σου, μάνα, καιρό έχω να σε δω. Γεια σου αγόρι μου, τι κάνεις, καλά είσαι? Φεύγω γιατί βιάζομαι, θα σε δω στο σπίτι το βράδυ. Γούστο έχει, μάνα, μ' αρέσει. Μου μοιάζει. Ναι, λες και τη γέννησες. Κατάλαβα, οι σκαγιές σου σε πάλι. Ανάληψη καταθέσεων έκανε η μαμά. Βρε, ας των καταθέσεων, γιατί δεν ήρθες εδώ από το πρωί? Δεν είπαμε ότι δεν θα έρθω γιατί θα ανέβαινα στην Πάρνηθα. Την άλλη Κυριακή τρέχω. Και εδώ ποιος θα τρέξει για τις δουλειές? Μα δεν είμαστε καλά, ρε γερό. Έχεις ολόκληρη επιχείρηση και τα περιμένεις όλα από το γιο σου. Στο κάτω-κάτω της γραφής δεν είμαι και υπάλληλος. Έλα τώρα, πες κανένα 2.000 γιατί μ' άδειες πάλι. Είσαι άδειο να πας στην Πάρνηθα να γιομίσεις. Αν θες να βγάλεις λεφτά, κάτσε εδώ να δουλέψεις. Καημένο γέρο. Εγώ να έρθω να δουλέψω εδώ μέσα. Οικόπεδα με δώσεις. Δεν είμαστε καλά. Δουλειά είναι αυτή. Βλέπω και τη δική σου την προκοπή. Μόλις σου στήσω κανένα χιλιάρικο, κολώνεις. Δεν αλλάζεις επάγγελμα, λέω εγώ. Εσύ δεν αλλάζεις πατέρα, λέω εγώ. Πες το ψέματα. Εγώ δεν είμαι για σένα. Εγώ είμαι παιδί πολυτελείας. Μένα έπρεπε να με γεννήσει κανένα νιάρχος, κανένα ονάσης. Αλλά βλέπεις, επέμενες να με γεννήσει εσύ. Αφού βλέπεις ότι το παιδί βγαίνει άλλη τάξη. Άσε ρε κύριε να το γεννήσει κανένα άλλο που είναι και οικονομημένος. Εσύ τίποτα. Όχι, θα το γεννήσω εγώ. Πληρώνε τώρα. Αν σου δώσω μια ανάστροφη, θα ξαναβρεθείς στην Πάρνηθα και θα σπάσει και ρεκόρ. Αυτά είναι που κάνεις και σε χαλάνε. Αντί να πεις δίκιο, έχεις βραγέ μου. Πάρε τώρα αυτά και αύριο εγώ σου ξαναδίνω πάλι εσύ. Πέτρο, σταμάτα. Πέτρο, με έχεις φέρει ως εδώ. Πέτρο, αν θέλει να τα πάμε καλά, σου βαρέψου και αποφάσισες να δουλέψεις. Εδώ μέσα. Μάλιστα, εδώ μέσα. Για να χατακωθώ κι εγώ σαν και εσένα. Πάρτε οικόπεδα με δώσεις, πάρτε οικόπεδα χωρίς λεφτά. Γραμμάτιο 100 δραχμές το μήνα γιατί αν τα μαζεύεις. Τι λες, ρε γέρο? Άντε να γίνεις τραπεζίτης. Μην το κοροϊδεύεις καθόλου αυτό. Το πας στη ζωή είναι να έρθει ευκαιρία και χλαπ να τα πιάσεις. Και στην Πάρνηθα θα έρθει η ευκαιρία χραπ να τα πιάσεις. Γιατί όχι? Ας έρθω πρώτο στο ράλι και σου λέω εγώ. Όλα τα εργοστάσια αυτοκίνητο θα πέσουν επάνω μου. Επαγγελματίας ραλίστας, ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Αλλά πού καταλαβαίνεις εσύ από μοντέρνα επαγγέλματα? Δεν μου λες άλλα τσιγάρα δεν έχεις? Όχι, γιατί? Μα τσιγάρα να στα μωρά αδερφέ μου. Πάρε και κάνα πακέτο αμερικάνικα βρίσκονται εδώ μέσα, αφού το ξέρεις ότι θα έρθω. Σταμάτα γιατί... Καλά να πάθω, καλά να πάθω. Μην ήξερα που έδινα τα λεφτά, δεν το ήξερα. Βλέπεις που είσαι και αχάριστος. Αντί να είσαι ευχαριστημένος που σου επέστρεψα τα περισσότερα, αν ήταν άλλος θα είχε φάει όλα. Ωραία, τι περισσότερα, τα μισά επέστρεψες. Επιχείρηση είναι, έχει και χασούρα. Δηλαδή όλο κέρδη θέλεις να σου φέρνω. Το σκοτώνεις, είσαι και ανεδέστατο. Έλα καλά τώρα, μην κάνεις έτσι. Το κάτω-κάτω της γραφής προτάρης είμαι. Εδώ που τα λέμε δηλαδή, πάλι στα λόγια μου έρχεσαι. Δηλαδή τι λόγια σου? Τι δηλαδή, εσύ δεν μου λέγεις οικόπεδα και οικόπεδα και οικόπεδα. Να τι έχουν τα οικόπεδα. Γι' αυτό ράλι και πάλι ράλι. Να σου πω, δεν έχεις και άδικο. Λιγότερη ζημιά έχω όταν δεν ανακατεύεσαι εσύ στις δουλειές μου. Μπράβο, επιτέλους έρχεσαι στα λόγια. Μπράβο, έκανες πρόοδο. Πέτρο, βάλε μυαλό γιατί θα χτυπάς το κεφάλι σου. Έλα καλά τώρα, μην κάνεις έτσι. Γεια σου Παναγί! Πού είναι η Μαρίνα, ακόμα δεν ήρθε? Τι θέλετε με τη Μαρίνα? Άκου τι λέτε, τι θέλουμε. Δεν τα άμαθες, δεν στα είπε? Όχι, τίποτα. Η κυρία Φλόρα που αρεβωνιάστηκε τον κύριο Ιάσον μας κάλεσε στην Αθήνα να μας φιλοξενήσει, λέει. Είπε και της Μαρίνας, αλλά αυτή στην αρχή δεν δέχτηκε. Ύστερα όμως το σκέφτηκε καλύτερα και είπε ότι θα έρθει. Γιατί λέει είναι ευκαιρία να δει τον κύριο Πέτρο που θα τρέξει, λέει, σε αγώνες και μπορεί να χάσει, λέει. Και άμα χάσει δεν ξέρεις τι γίνεται. Αυτό όμως δεν το κατάλαβα καλά, αλλά δεν έχει σημασία, κάτι ξέρει αυτή που το λέει. Ώστε γι' αυτό ήταν όλο ετοιμασίες και έραβε φουστάνια, λέει. Κι εγώ! Καλά στη Μαρίνα. Πάμε να φύγουμε. Πού πάμε, για στάσου. Σε μένα δεν λες τίποτα. Ήθελα να σου κάνω έκπληξη, πώς φαίνομαι. Για κοίτα, δεν είμαι όμορφη? Αποτρελάθηκες πια. Δεν ξέρω, άμα γυρίσω θα το καταλάβουμε. Πάμε, παιδιά. Α, Παναγί! Άναψε μια λαμπάδα σαν τον πόη μου να πάνε καλά τα πράγματα στην Αθήνα και θα σε πάρω και σένα, Παναγί. Άντε, γεια σου. Γεια σου, Παναγί.
σταθείτε παρακαλώ, για σταθείτε παρακαλώ. Για σταθείτε παρακαλώ, για σταθείτε. Πάει η κυρία Φλόρα, ο κύριος Ιάσον. Παπά, ο Νικολιός με τη Χρύσα, πώς από εδώ. Ήρθαμε να δούμε το φίλο σου. Α, θα τους ακατέψει, θα σκίσει σήμερα. Πάτε γλώσσας, Χριστιανέ μου. Δεν κατάλαβα, Δεσποινής μου, Δεσποινής τι ανακατεύετε. Από προσωπικό ενδιαφέρον. Κατάλαβες τώρα. Τι είσαι εσύ ρε παιδάκι μου, πώς έγινε έτσι τούτη τώρα. Δεν σ' αρέσει. Άκου δεν μ' αρέσει, άκου δεν μ' αρέσει. Ίδια η Μπριζίτ Μπαρντό είσαι ρε παιδί μου, έτσι και σε 2 Πέτρος τώρα. Θα το σακατέψω. Ορίστε, το έμαθε κι αυτό. Κωστάκη, Ναι. άκου στον Πέτρο θα πεις τίποτα για τη Μαρίνα. Όχι, Θα το πάρεις το βράδυ να έρθετε στο κέντρο. Ναι. Γιατί κάνω μια βραδιά μόνο για μας. Φεύγω, ακούς. Το Και το κατά- κέντρο κλείνει. Ξέρω, θα γίνετε φοπλίστρα. Μάλιστα. Λοιπόν, σύμφωνοι. Σύμφωνοι. Τι έπαθες ρε Πέτρο. Τι θα πει τι έπατε, δεν βλέπεις έμεινα. Άντε σπρώχ. Δεν πειράζει την άλλη φορά, εσύ να είσαι καλά. Δεν υπάρχει άλλη φορά, έχει δίκιο ο γέρος μου, δεν κάνω για τίποτα. Σπρώχ. Να σου πω, δεν θα έκανες άσχημα να μείνεις με τον πατέρα σου. Να είχα εγώ έναν πατέρα με στρωμένη δουλειά. Μα να την πάθω αδερφέ μου την τελευταία στιγμή. Άντε σπρώχ. Έτσι είναι, πάντα τελευταία την παθαίνεις εσύ. Αλλά μπορεί να είναι και καλός. Καλά, άντε σπρώχ. Ακού εδώ αγόρι. Έλα. Σπρώχνες, στο τέλος θα φτάσουμε πρώτοι, δεν σου φαίνεται.